Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη. Σήμερα θα κάνουμε το τρίγωνο της γιαγιάς. Είναι της οικογένειας των τετραγώνων της γιαγιάς, των Granny Square. Μόνο που σήμερα θα είναι τρίγωνο, δημιουργείται με την ίδια τεχνική. Θα δουλέψουμε μέσα σε κύκλο, τον πρώτο γύρο θα τον δουλέψουμε μέσα σε κύκλο, μόνο που δεν θα είναι ο μαγικός κύκλος. Θα αρχίσουμε με την τεχνική της αλυσιδίτσας που μετά πάμε και κλείνουμε σε κύκλο. Θα δούμε σιγά σιγά πώς θα δουλέψουμε. Για όσους δεν θυμούνται πώς αρχίζουμε, εγώ χρησιμοποιώ αυτόν τον τρόπο του αρχικού κόμπου, δηλαδή τοποθετώ εδώ την κλωστή μου, τη σηκώνω λίγο έτσι, την κρατώ με τα δύο μου δάχτυλα, παίρνω από την εξωτερική πλευρά προς την εσωτερική το τσιγελάκι, το γυρνώ λίγο και πιάνω εδώ κάτω τη θηλιά που έχω δημιουργήσει, παίρνω την κλωστή και την περνώ μέσα από τη θηλιά που έχω δημιουργήσει. Θα κάνουμε λοιπόν 4 αλυσιδίτσες και θα πάμε εδώ στην αρχή, θα πάρουμε την κλωστή μας και θα κάνουμε μία βοβή βελονίτσα, περνάμε δηλαδή τη μία κλωστή μέσα από την άλλη και έχουμε δημιουργήσει τον κύκλο μας. Τώρα κάθε κύκλος αρχίζει με 4 αλυσιδίτσες, 1, 2, 3 και 4. Αυτές οι 4 αλυσιδίτσες μετρούν τώρα και θα μετρούν και σε κάθε γύρο για ένα ποδαράκι και μια αλυσιδίτσα. Τώρα θα δουλέψουμε μέσα στον κύκλο και θα κάνουμε 3 ποδαράκια, 2 αλυσιδίτσες και 3 ποδαράκια. Για όσους δεν θυμούνται, το ποδαράκι για να το κάνουμε ένα ζετέ, τοποθετούμε το τσιγελάκι μέσα στον κύκλο, παίρνουμε την κλωστή, έχουμε 3 θηλιές πάνω στο τσιγελάκι, ένα ζετέ, περνούμε την κλωστή από τις 2 θηλιές και ένα ζετέ και περνούμε την κλωστή από τις άλλες 2 θηλιές. Και συνεχίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο, άλλα 2 ποδαράκια λοιπόν. Δύο αλυσιδίτσες και άλλα 3 ποδαράκια, πάντα μέσα στον κύκλο. Στη συνέχεια θα κάνουμε μία αλυσιδίτσα και μία αλυσιδίτσα και ακόμη ένα ποδαράκι πάλι μέσα στον κύκλο. Και από εδώ και πέρα τώρα γυρνώ. Όταν λέω γυρνώ, όπως βλέπετε η κορυφή κοιτάζει προς τα κάτω, γυρνώ έτσι. Η κορυφή πρέπει όταν δουλεύω να κοιτάζει προς τα πάνω, γιατί όπως βλέπετε έχουμε δημιουργήσει την κορυφή μας και θα δείτε αργότερα για ποιο λόγο, θα σας δείξω για ποιο λόγο κάνουμε την τεχνική με τις αλυσιδίτσες που κλείνουμε σε κύκλο, θα καταλάβετε δηλαδή. Τώρα είμαστε στην αρχή γύρω, άρα 4 αλυσιδίτσες που μετρούν για ένα ποδαράκι και μία αλυσιδίτσα και θα επαναλαμβάνουμε σε κάθε γύρο την ίδια δουλειά. Πάω εκεί που έχω κάνει την μία αλυσιδίτσα, δηλαδή εδώ, και κάνω 3 ποδαράκια, γιατί εδώ έχω δουλέψει μία αλυσιδίτσα, και μετά από κάθε group από 3 ποδαράκια που θα κάνουμε χρειάζεται να κάνουμε μία αλυσιδίτσα πριν περάσουμε στο επόμενο διάστημα που θα έχουμε κενό. Τώρα είμαστε στην αρχή, γι' αυτό πάμε κατευθείαν εδώ στην κορυφή. Εδώ στην κορυφή είναι το μόνο σημείο στο οποίο κάνουμε τις 2 αλυσιδίτσες, στο υπόλοιπο αργόχειρο κάνουμε πάντα μία αλυσιδίτσα. Κάνω λοιπόν εδώ μια καινούργια κορυφή και κάνω 3 ποδαράκια στο ίδιο σημείο, έτσι. Δύο αλυσιδίτσες και άλλα 3 ποδαράκια. Μετά από κάθε group από 3 ποδαράκια
κάνουμε μία λυσιδίτσα και πάμε στο επόμενο κενό σημείο μας, εδώ δηλαδή, και κάνω 3 ποδαράκια. Μία λυσιδίτσα και ένα ακόμη ποδαράκι. Έτσι τελειώνει ο γύρος μας, κάνοντας τα 3 ποδαράκια, μία λυσιδίτσα και ένα ποδαράκι. Τώρα γυρνώ, όπως βλέπετε η κορυφή κοιτάζει προς τα κάτω, γυρνώ, η κορυφή κοιτάζει προς τα πάνω. Έχουμε δημιουργήσει, όπως βλέπετε, το τρίγωνο μας αρχίζει και δημιουργείται. Όπως στην αρχή του κάθε γύρου, κάνω και εδώ 4 αλυσιδίτσες που μετρούν για ένα ποδαράκι και μία αλυσιδίτσα. Και εδώ που είναι το κενό μου το σημείο, κάνω 3 ποδαράκια, το group με τα 3 ποδαράκια. Και δεν ξεχνώ την αλυσιδίτσα μου μετά από κάθε group με 3 ποδαράκια, μία αλυσιδίτσα λοιπόν, και πάω εδώ στο επόμενο κενό σημείο, κάνω τα 3 ποδαράκια μου και πάλι ούτε εδώ ξεχνώ την αλυσιδίτσα μου, μία αλυσιδίτσα λοιπόν, και γυρνώ εδώ, επιστρέφω εδώ στην κορυφή μου λοιπόν και κάνω την επόμενη κορυφή, καινούργια μου κορυφή, κάνοντας 3 ποδαράκια. Δύο αλυσιδίτσες, γιατί στην κορυφή δεν κάνουμε μία αλυσιδίτσα, αλλά κάνουμε 2 αλυσιδίτσες, λοιπόν, και 3 ποδαράκια. Και το τρίτο. Και επειδή έκανα 3 ποδαράκια εδώ, χρειάζεται να κάνω μία αλυσιδίτσα, δεν ξεχνώ. Πάω στο επόμενο σημείο που έχω το κενό μου εδώ, που έχω κάνει μία αλυσιδίτσα στο προηγούμενο γύρο, και κάνω 3 ποδαράκια, ένα group με 3 ποδαράκια. Δεν ξεχνώ την αλυσιδίτσα μου. Δεν ξεχνώ την αλυσιδίτσα μου, μία αλυσιδίτσα λοιπόν, και πάω εδώ στο τέλος και κάνω 3 ποδαράκια. Και μία αλυσιδίτσα και ένα ακόμη ποδαράκι εδώ στο ίδιο σημείο, και τελείωσε ο γύρος μου. Όπως βλέπετε το τρίγωνο έχει σχηματιστεί. Τώρα εδώ θα δείτε γιατί κάναμε τον κύκλο με τις αλυσιδίτσες, γιατί χρειαζόμαστε χώρο για να ανοίξει εδώ λίγο, για να γίνει ωραίο το τρίγωνο μας πρέπει να ανοίξει εδώ λίγο, και γι' αυτόν τον λόγο, αν ήταν με το μαγικό κύκλο, δεν θα μπορούσαμε να το ανοίξουμε. Για να συνεχίσουμε λοιπόν, κάνουμε ξανά τις 4 αλυσιδίτσες που κάνουμε στην αρχή του κάθε γύρου και μετρούν για ένα ποδαράκι και μία αλυσιδίτσα, και πάμε εδώ που κάναμε τη μία αλυσιδίτσα και κάνουμε group με 3 ποδαράκια. Μία αλυσιδίτσα, περνούμε στο επόμενο κενό κομμάτι στο οποίο έχουμε κάνει, στο επόμενο διάστημα που έχουμε κάνει μία αλυσιδίτσα στο προηγούμενο γύρο, και κάνουμε το group με τα 3 ποδαράκια.
Και επειδή κάναμε γκρουπ με 3 ποδαράκια, κάνουμε μία λυσιδίτσα στη συνέχεια. Προχωρούμε εδώ στο επόμενο διάστημα που έχουμε αφήσει κενό, κάνοντας μία λυσιδίτσα στον προηγούμενο γύρο μας. Κάνουμε το γκρουπ με τα 3 ποδαράκια. Και την αλυσιδίτσα, την οποία δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Μάτινα. Φτάσαμε στην κορυφή μας, συνεπώς θα κάνουμε 3 ποδαράκια. Δύο αλυσιδίτσες και ακόμη 3 ποδαράκια, πάντα στο ίδιο σημείο, στην κορυφή μας. Και δεν ξεχνάμε να κάνουμε και την αλυσιδίτσα μας τώρα, μία αλυσιδίτσα. Προχωρούμε λοιπόν εδώ που είναι το επόμενο κενό σημείο, κάνουμε το γκρουπ με τα 3 ποδαράκια. Την αλυσιδίτσα μας που δεν ξεχνούμε. Πάμε εδώ στο επόμενο διάστημα που έχουμε κάνει την αλυσιδίτσα στο προηγούμενο γύρο και κάνουμε το γκρουπ με τα 3 ποδαράκια. Μία αλυσιδίτσα που δεν ξεχνούμε ποτέ, και εδώ τελειώνουμε κάνοντας τα 3 ποδαράκια μας. Και μία αλυσιδίτσα και ακόμη ένα ποδαράκι. Και για να συνεχίσουμε γυρνούμε, κοιτάτε η κορυφή κοιτάζει προς τα κάτω και γυρνούμε προς τα πάνω. Και για να συνεχίσουμε εδώ κάνουμε 4 αλυσιδίτσες που μετρούν για ένα ποδαράκι και μία αλυσιδίτσα και αρχίζουμε μετά τα γκρουπ των 3 που λέω εγώ. 3 ποδαράκια εδώ, μία αλυσιδίτσα, 3 ποδαράκια εδώ, μία αλυσιδίτσα, 3 ποδαράκια εδώ, μία αλυσιδίτσα, 3 ποδαράκια εδώ, μία αλυσιδίτσα. Εδώ είμαστε στην κορυφή μας. Και στην κορυφή μας κάνουμε 3 ποδαράκια, 2 αλυσιδίτσες και 3 ποδαράκια. Και επίσης μία αλυσιδίτσα εδώ στο τέλος. Για να πάμε εδώ να κάνουμε το γκρουπ με τα 3 ποδαράκια. Στη συνέχεια εδώ άλλο γκρουπ με 3 ποδαράκια, άλλο γκρουπ με 3 ποδαράκια. Και για να τελειώσουμε εδώ που κάνουμε εδώ που κάνουμε τα 3 ποδαράκια, μία αλυσιδίτσα και ένα ποδαράκι ακόμη. Αυτός είναι ο τρόπος, επαναλαμβάνουμε δηλαδή τον ίδιο γύρο πάντα και κάνουμε το τρίγωνο μας. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Ως την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.